σε, σε πολλές άλλες εκπομπές μας, είναι και η εμφάνιση του κατηραμένου και παράτου αριθμού 666, το οποίο σύμφωνα με την Ιερά Αποκάλυψη και σύμφωνα με πολλούς άλλους Αγίους και Θεοφόρους Πατέρες μας, θα είναι ο αριθμός του Αντιχρίστου. Δηλαδή, θα είναι κατά κάποιο τρόπο το όνομα μεταφρασμένο σε αριθμούς του Αντιχρίστου. Ο Αντίχριστος, ο οποίος θα είναι ένα πρόσωπο και όχι μια ιδέα ή ένας φορέας, όπως πολλοί λένε και πιστεύουν, και κηρύττουν μάλιστα και σε αίθουσες ακαδημίας και σε πανεπιστήμια Θεσσαλονίκης και Αθηνών, που τα έχω ακούσει προσωπικά εγώ ο ίδιος. Έχω ακούσει καθηγητή πανεπιστημίου να διδάσκει ότι ο Αντίχριστος δεν είναι ένα πρόσωπο, συγκεκριμένο πρόσωπο, αλλά θα είναι μία ιδέα, θα είναι ένας φορέας κλπ. Που βέβαια δεν έχουμε το χρόνο να αναπτύξουμε, σε κάποια άλλη μας εκπομπή, στο εγγύς βέβαια μέλλον, θα κάνουμε κάποια ανάπτυξη ή κάποια αναφορά και για το θέμα αυτό. Απλώς τώρα αναφέρω αυτό έτσι κατά κάποιο τρόπο επιγραμματικά για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε κάποια πράγματα. Η εμφάνιση λοιπόν του αριθμού 666, το οποίο θα είναι το όνομα του Αντιχρίστου, ο Αντίχριστος, το πρόσωπο Αντίχριστος συγκεκριμένος, κατεξοχήν άνθρωπος, ο οποίος θα έχει ολόκληρη την δύναμη του Σατανά μέσα του, και όχι ο ίδιος ο Σατανάς ο οποίος θα ενσαρκωθεί, αλλά ένα πρόσωπο στον οποίο θα κατοικήσει η δύναμη του Σατανά μέσα του. Αυτό λοιπόν το πρόσωπο, ο Αντίχριστος με αλφα κεφαλαίο, θα έχει κάποιο όνομα, ένα συνηθισμένο όνομα. Αυτό το όνομα λοιπόν, εάν το μεταφράσουμε και το κάνουμε αντιπαράθεση με αριθμούς, θα βγάζει το σύνολο των αριθμών, θα βγάζει τον αριθμό 666. Λοιπόν, επαλήθευση λοιπόν του αριθμού του 666 και άλλες πολλές προφητείες, η επανίδρυση αν θέλετε του κράτους του Ισραήλ, το οποίο και αυτό είναι προφητευμένο από την Καινή Διαθήκη, από την Αγία Γραφή και από πολλούς άλλους πατέρες. Η ίδρυση του κράτους του Ισραήλ το 1947, σεισμοί, οι μεγάλες θεομηνίες που συμβαίνουν και πλημμύρια. Μαστά και πρωτάκουστα πράγματα, τα οποία ακούμε καθημερινά από τα μέσα μαζικής ενημερώσεως και πληροφορούμεθα από τον καθημερινό και εβδομαδιαίο τύπο. Λοιπόν, όλα αυτά και άλλα πολλά είναι εκπληρώσεις προφητιών και είναι σημεία τα καιρό τα οποία έχουν προφητευτεί και από τον Κύριό μας και από τους Αγίους και Θεοφόρους Πατέρες μας, και δυστυχώς σήμερα γινόμαστε μάρτυρες και τα ζούμε όλοι εμείς. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι δεν ζούμε σε μία συνηθισμένη εποχή, αλλά ζούμε σε μία εποχή εσχατολογική θα έλεγα, και χρειάζεται, και γι' αυτό το λόγο χρειάζεται περισσότερο εγρήγορση, περισσότερη μελέτη, περισσότερη μυστηριακή ζωή, περισσότερος εκκλησιασμός, περισσότερη προσευχή, περισσότερη νηστεία, περισσότερη θεία κοινωνία και όλα εν πάση περιπτώσει περισσότερα, ούτως ώστε και περισσότερος και μεγαλύτερος αγώνας στη ζωή μας και στην προσωπική μας, αλλά και στην κοινωνία, ούτως ώστε να μπορέσουμε να, αν όχι να βοηθήσουμε και άλλες ψυχές να έρθουν στην Ορθοδοξία και να γνωρίσουν το φως της Εκκλησίας μας και του Χριστού μας και όλες εκείνες τις δωρές και τις χάρες που δίνει ο Κύριός μας, την χαρά, την ειρήνη, την γαλήνη, την υπομονή και όλες τις άλλες αρετές. Αν όχι λοιπόν να βοηθήσει και όλους τους άλλους χριστιανούς και αδελφούς και βέβαια τον υπόλοιπο κόσμο, τον οποίο βέβαια έχουμε καθήκον και υποχρέωση να αγαπούμε, έτσι. Δεν σημαίνει ότι επειδή ο άλλος δεν θα είναι ορθόδοξος δεν πρέπει να τον αγαπούμε. Έχουμε καθήκον να αγαπάμε και εντολή από τον Κύριό μας να αγαπάμε όλους τους ανθρώπους. Αγαπάτε αλλήλους και αγαπήστε τον πλησίον σας ως εαυτόν. Και πλησίον σύμφωνα και με την παραβολή του καλού Σαμαρίτου δεν είναι μόνο οι ομόφρονες και οι ομοειδεάτες μας, αλλά μπορεί να είναι και ένας οποιοδήποτε άλλος άνθρωπος και οποιοδήποτε άλλος άνθρωπος. Έχουμε λοιπόν καθήκον να αγαπάμε όλους τους ανθρώπους, πριν όμως να μην, αυτό δεν σημαίνει ότι θα αποδεχόμεθα και τις πλάνες τους και τις αιρέσεις τους.
Αν όχι λοιπόν να βοηθήσουμε και άλλους ανθρώπους να γνωρίσουν τον χριστιανισμό και την Ορθοδοξία, τουλάχιστον να βοηθήσουμε τις ψυχές μας και τους εαυτούς μας να κατηθούμε μέσα στην κυβωτό της σωτηρίας που είναι η Ορθόδοξη Εκκλησία μας. Δυστυχώς, ο χρόνος σχεδόν έχει περάσει. Θα πρέπει σε λίγα λεπτά να σας αφήσω και κλείνοντας, κάπως βέβαια λίγο απότομα, διότι ο χρόνος πέρασε όπως σας είπα, να πω σαν επίλογο ότι χρειάζεται η εποχή μας νέους ιεραπόστολους, όπως είπα στην αρχή, χρειαζόμαστε πάλι άλλους Αγίους Κοσμάδες Ετωλούς, ο οποίος και ο Άγιος Κοσμάδες Ετωλός μοναχός όν 17 χρόνια εις το Άγιον Όρος, κάποια στιγμή η καρδιά του εφλέγει από θείο όρωτα, μη δεις το εαυτό ζητεί το άλλο του εταίρου, συμμορφώθηκε με το ρητό αυτό του Αποστόλου Παύλου κλπ. Και ξεχύθηκε στην Ελλάδα με 4 περιοδίες για να βοηθήσει την Ελλάδα που ήταν τότε κάτω από την Τουρκιά. Χρειαζόμαστε άλλους Άγιους Αντώνιους, χρειαζόμαστε άλλους Μάρκους Ευγενικούς, χρειαζόμαστε άλλους Αγίους Μαξίμους Ομολογητές, χρειαζόμαστε πολλούς Αγίους και Θεοφόρους Πατέρες και Άνδρες, οι οποίοι ξανά πάλι θα δώσουν δύναμη και ζωή στην κοινωνία μας, στην Εκκλησία μας και θα εξαφανίσουν οτιδήποτε κακό, οτιδήποτε άσχημο, οτιδήποτε πλανεμένο, οτιδήποτε αντιπαραδοσιακό και οτιδήποτε αιρετικό μέσα από τους κόλπους της πατρίδας μας, της Ορθοδοξίας μας και της Εκκλησίας μας. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσετε, αγαπητοί Χριστό αδελφοί και αγαπητοί τηλεθεατές. Εύχομαι αυτή η καινούργια μας αρχή, μετά από κάποιους μήνες απουσίες, με την εκπομπή πάλι «Η Φωνή του Πατροκοσμά», να συνεχίσει με τον ίδιο ζήλο, με την ίδια αγωνιστικότητα και εσείς να την αγαπήσετε και ακόμη περισσότερο από ό,τι την είχατε αγαπήσει στο παρελθόν. Μπορείτε να επικοινωνήσετε για μισή ώρα ακόμα στα τηλέφωνα του σταθμού, του τηλετόρα. Θα βρίσκομαι εδώ στο στούντιο για μισή ώρα, όπου μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου και να ανταλλάξετε κάποιες απόψεις ή να ακούσετε τις παρατηρήσεις ή τα σχόλιά σας. Μαζί σας θα είμαι πάλι, πρώτα ο Θεός, με τη βοήθεια του Θεού, το ερχόμενο Σάββατο, 3 η ώρα. Ευχαριστώ πολύ.